έχουμε έρθει στην Πεντέλη για να μιλήσουμε για το σημαντικό αγαπημένο μυθιστόρημα του Ιβο Άντριτς, το γεφύρι του Δρύνου. Ήθελα να πω για το σημείο εδώ συγκεκριμένα ότι είμαστε το γεφύρι ενώνει τις δύο όχθες του ρέματος. Του ρέματος που ξεκινάει από Πεντέλη και καταλήγει Χαλάνδρη. Είναι πολύ γνωστό στους κατοίκους που μένουν εδώ. Που είμαστε σήμερα εδώ. Κι εγώ, ναι, είναι εμπνευστικό το μέρος σίγουρα. Βέβαια, εντάξει, καμία σχέση με την εμβέλεια του γεφυριού, του Δρύνου, που ενώνει την Ανατολή με τη Δύση. Αλλά σίγουρα ότι ακούμε τριχούμενο νερό που αναβρίζει πίσω μας, τι μας βοηθάει και βοηθάει και τη σκέψη να ξεδιπλωθεί. Όπως το γεφύρι του Δρύνου. Έτσι. Ένα γεφύρι τόσων χρόνων είναι κομβικό σημείο εδώ για τους κατοίκους της περιοχής, γιατί ακριβώς ενώνει βέβαια τις δύο όχθες. Το οποίο το προσδίδει και τη ζωτικότητά του. Ναι, κινητικότητα των ανθρώπων, των πεζών, είδε πάρα πολλούς πεζούς είδαμε, ακόμα και φορτηγά δηλαδή, που αγκομαχούν να χωρέσουν και έχουν ξύσει και φαίνεται είναι τυχώματα. Ναι, όλοι περνούν από εδώ. Είναι ένα πολύ ζωντανό σημείο. Εμείς βέβαια χαιρόμαστε γι' αυτό. Το έργο παραμένει ακόμα πλήρως λειτουργικό, ολοζώντανο. Πάμε λοιπόν να μιλήσουμε για το βιβλίο. Θέλεις να πάμε κάπου αλλού? Ναι, κάπου αλλού που σκεφτήκαμε. Η συνέχεια σε πολύ λίγο. Σημείο, σε μια έπεται χωμένο μέσα στο πράσινο. Εδώ δίπλα μου έχω και μια μικρή λιμνούλα με χρυσά νούφαρα, δεν είναι αυτά? Και χρυσόψαρα. Ξεκινήσαμε τον συγγραφέα που δεν είναι άλλος από τον πιο διάσημο Ιουγκοσλάβο συγγραφέα, ο οποίος είχε πάρει Νόμπελ λογοτεχνίας το 1961. Και έτσι είναι σύμβολο, θα λέγαμε, κατά μία έννοια, της Ιουγκοσλαβικής λογοτεχνίας. Βεβαίως. Θεωρείται ο πιο σημαντικός συγγραφέας Ιουγκοσλάβος και ένας από τους σημαντικότερους στην Ευρώπη του 20ου αιώνα. Και Φανή, να σου πω ότι του απονεμήθηκε το Νόμπελ το 1961, ανάμεσα σε αυτούς που διαγωνίζονταν για να πάρουν το Νόμπελ, μάλλον, ήταν ο Φρόστ, ο Στάινμπεκ, ο Φόρστερ. Το 1961, ο Βενέζης ήταν υποψήφιος, μάθαμε, που σου έλεγα πριν ότι για κάποιο λόγο διαβάζοντας τον Άντριτς σκεφτόμουν το Βενέζη. Ο Βενέζης νομίζω ότι ήταν υποψήφιος το 60 και το 62, ναι, το τσέκαρα χτες. Ναι, βραβεύτηκε, υποτίθεται, γιατί μπορούσε να σκιαγραφίσει με μεγάλη ελαφρότητα, εν πάση περιπτώσει, τους χαρακτήρες μέσα σε μια μεγάλη ιστορική περίοδο. Μπράβο, και κάτι μικροκαθημερινότητα. Ναι, το πώς μπορούσε περιγράφω να απεικονίσει ανθρώπινα πεπρωμένα, εμπνευσμένα από την ιστορία της χώρας. Ακριβώς. Και έτσι μου ήρθε στο μυαλό ο Ηλίας Βενέζης με τα γνωστά αιωλική γη, το νούμερο μπλα μπλα, θυμάστε ποιο νούμερο είναι, δεν το θυμάμαι ποτέ, και η Γαλήνη. Ναι, αυτό μου ήρθε στο μυαλό. Ο Βενέζης. Λέω, αν βραβεύτηκε ο Άντριτς γι' αυτό, μπορούσε σίγουρα και ο Βενέζης. Αλλά ήταν υποψήφιος το 60 και το 62. Θα σε επαναφέρω εγώ στον Άντριτς. Ναι. Και να πω ότι προφανώς όταν σου απονέμεται ένα βραβείο Νόμπελ υπάρχει ένα χρηματικό ποσό το οποίο είναι σημαντικό, έτσι. Και 1.000.000 ευρώ κέρδισε ο Κράσνα Χορκάκη. 30 εκατομμύρια δινάρια ο Άντριτς. 30 εκατομμύρια δινάρια. Τα οποία τα δώρισε όλα στην Βοσνία Ερτζεγοβίνη, στη βιβλιοθήκη, για να μπορέσει να αγοράσει βιβλία αυτή. Πολύ σημαντικό. Αλλά ξεκινήσαμε κάπως ανορθόδοξα. Γιατί, για πες. Και εγώ θέλω να τα πάρουμε γραμμικά τα πράγματα. Να δούμε ποιος είναι αυτός ο Άντριτς,
πού γεννιέται, τι σημαίνει στη ζωή του και γράφει το Γεφύρι του Δρύνου, είναι πολιτικά μια φιγούρα που έχει έτσι πολιτική φωνή και δραστηριότητα, είναι αδιάφορος, είναι διανοούμενος. Μιας και είπες, σωστά, μιας και είπες για Ορθόδοξα, από καθολική οικογένεια. Για να βάζω μεγάλωσε ο Άντριτς από Κροάτες καθολικούς. Πολύ σωστά. Είναι Κροάτης καθολικός, είναι γεννημένος σε ένα χωριουδάκι κοντά στο Τράβνη και γεννιέται το 1892. Η μαμά του είναι η Κατερίνα, τέλος πάντων έτσι, όπως τα κόβανε εκεί τα ονόματα με τις προφορές και τις περίεργες και αυτά. Και ο μπαμπάς του, ο οποίος για να μπορέσει να επιβιώσει γίνεται επιστάτης σε ένα σχολείο τυρολός, βασικός. Σε ηλικία 32 χρονών πεθαίνει από φυματίωση. Από φυματίωση, έτσι. Σε ηλικία 32 ήταν, ενώ ο Άντριτς είναι μόλις 2 χρονών τότε. Βρεφάκι, και η μητέρα του, για να μπορέσει να το βγάλει πέρα και να τον ζήσει, τον πάει στο Βίσεγκραντ. Στο Βίσεγκραντ, παιδιά, όσοι έχετε διαβάσει το Γεφύρι του Δρύνου, ναι. Σε αυτή την πόλη, το μικρό που κόσμο. Ακριβώς. Θα λέγαμε και το γεωγραφικό τόπο του μυθιστορήματος ουσιαστικά, Το Γεφύρι του Δρύνου είναι υποτίθεται στο Βίσεγκραντ. Ναι, Εκεί είναι πραγματικά, δεν υποτίθεται, πραγματικά είναι. Και πάει το βρέφος στην Άννα και στον σύζυγό της που είναι θεία του Άντριτς και ήταν άτεκνοι, συγκεκριμένοι, είχαν μια οικονομική δυνατότητα να αναθρέψουν κάποιο παιδί, αλλά επειδή ακριβώς είναι και άτεκνοι, κάπως εκμεταλλεύονται αυτό το γεγονός και φροντίζουν τον μικρό Άντριτς. Τώρα παράδοξο είναι ότι τότε στο Βίσεγκραντ δεν υπάρχουν σχεδόν καθόλου Κροάτες. Και δεν υπάρχουν σχεδόν καθόλου καθολικοί. Υπάρχουν χριστιανοί Ορθόδοξοι, Σέρβοι κυρίως, αν μπορούσαμε εθνικά να τους κατατάξουμε κάπου. Υπάρχουν οι μουσουλμάνοι, Ισλαμισμένοι, Οθωμανοί κτλ. Και υπάρχουν και Εβραίοι. Σχεδόν καθόλου όμως καθολικοί, γι' αυτό και όπως θα δούμε μετέπειτα κάπως ταυτίζεται πιο πολύ με το σέρβικο στοιχείο. Ταυτοτικά. Ο Άντριτς, αλλά πάντα υποστηρίζει οι σλαβικές ταυτότητες, οι Κροάτες, οι Σέρβοι κλπ. Πρέπει να έχουν ένα κοινό πολιτισμό και να είναι ενωμένοι. Μάλιστα, είχε μπει και σε μια νεανική... Σε πάρα πολλές οργανώσεις, τώρα θα τα πω. Ναι. Θυμάμαι ότι στα σλάβικα, στα σέρβικα, το όνομα σήμαινε Νέα Βοσνία. Είναι βασικά κίνημα εθνικιστών στη Βοσνία Ερζεγοβίνη. Σε ηλικία 6 χρονών παίρνει υποτροφία, φεύγει το Βίσεγκραντ, πάει στη μαμά του στο Βελιγράδι που δουλεύει για να βγάλει κροσοζήν σε ένα εργοστάσιο χαλιών, αλλά δεν είναι καλός μαθητής. Αλήθεια. Ναι. Και μένει και στην 6η τάξη, γιατί δεν το πάει καλά με τα μαθηματικά καθόλου. Ναι. Υποτροφία πήρε και προφανώς πήγε, γιατί δεν υπήρχε οικονομική δυνατότητα. Μεγαλώνοντας τώρα, εκλέγεται ως πρόεδρος του Σερβοκρατικού Προοδευτικού Κινήματος, το οποίο είναι μια μυστική εταιρεία που έχει έδρα το Σαράγεβο και ακριβώς αποσκοπεί στο να προωθήσει τις ιδέες της φιλίας όλων των σλαβικών ομάδων, που τη Νέα Βοσνία, που έχει ενταχθεί σε αυτό το κίνημα το εθνικιστικό των Νότιο Σλάβων, που είναι ένα από τα ξέχοντα μέλη του Άντριτς. Άρα βλέπουμε ότι είχε επικοινωνιακές δεξιότητες, εγώ αυτό καταλαβαίνω. Και δεν ξέρω αν είχε έναν διπλωματικό χαρακτήρα, όπως λέμε. Πάντως αργότερα έμαθα ότι προσχώρησε στο διπλωματικό σώμα. Αργότερα. Ναι, αλλά δεν του άρεσε καθόλου. Δεν του άρεσε καθόλου. Δεν του άρεσε καθόλου. Δεν διάβασα λεπτομέρειες. Αλλά λέω πώς να έγινε αυτό, δεν είναι τυχαίο. Πρέπει να ήταν σαν προσωπικότητα έτσι, να μπορούσε να ελύσεται στο διάλογο. Ήτανε, αλλά νομίζω οι πολιτικές συνθήκες και οι οικονομικές τον ανάγκαζαν μέσω κάποιων γνωριμιών που είχε να ζητήσει μια δουλειά σε κάποιο υπουργείο. Γι' αυτό και έγινε διπλωμάτης, αλλά δεν του άρεσε καθόλου. Δηλαδή υπάρχει και ένα σχόλιο ότι απλά το υπομένει ευγενικά.
Το 1912 πάει στο Πανεπιστήμιο του Ζάγκρεπ, έχει πάρει υποτροφία στο τμήμα μαθηματικών, γιατί μόνο τότε δίνουν υποτροφίες μόνο για αυτά τα τμήματα, τα θετικά. Αλλά κάπως εκεί λύσεται και κάνει κάποια μαθήματα λογοτεχνίας. Κάπου εκεί ξεκινάει και υποφέρει και αυτός από φυματίωση. Οπότε για να τελειώσει τις σπουδές του κάνει διάφορες μετεγκαταστάσεις, προσπαθεί να ξεπεράσει το ζήτημα υγείας, τον πάει πίσω και εκεί είμαστε στο 1914 που ξεσπάει ο Πρώτος Παγκόσμιος Πόλεμος. Εννοείται ότι η αφορμή γι' αυτό, αν θυμάσαι, αυτό αναγράφεται και στο ίδιο το βιβλίο σαν γεγονός. Είναι η δολοφονία του Αρχιδούκα Φερδινάνδ Βεβαίως. στο Σαράγεβο. Ναι. Άρα βρίσκεται στην καρδιά των επεισοδίων. Ναι, και τον δολοφονεί ένας πολύ καλός του φίλος, του Άντριτς. Ένας Βόσνιος, ο Πρίντσιπ, ο οποίος είναι μέλος μιας από τις οργανώσεις που ήταν και ο Άντριτς και καταλαβαίνεις ότι τότε ξεκινάει ένα φοβερό κυνηγητό και για τον Άντριτς, γιατί θεωρείται ότι ουσιαστικά είναι κάτω του καθεστώτος. Θυμάμαι ότι απομακρύνεται, κάπου τον... Τον βάζουν φυλακή, στο Σπλίτ στην Κροατία, μετά φεύγει, πάει σε κάτι φραγκισκανούς μοναχούς, μένει μαζί τους, μελετάει εκεί από τα βιβλία των μοναχών για την Οθωμανική κυριαρχία, πάει και η μάνα του εκεί, τον επισκέπτεται και γίνεται οικονόμος του μοναστηρίου, κατά τα άλλα είναι υποκράτηση. Οι κατσικούρες είναι αυτές. Ναι. Ο Άντριτς λοιπόν βρίσκεται μέσα στην καρδιά των γεγονότων με τα οποία ξεσπάει ο Πρώτος Παγκόσμιος. Και το Μάρτιο του 1917 το κηρύττει ο Αυστρο-Ουγγρικός στρατός ως ουσιαστικά πολιτική απειλή, οπότε δεν στρατεύεται. Επειδή έχει φυματίωση βασικός. Το 1918 που έχουμε φτάσει, η υγεία του Άντριτς έχει επιδεινωθεί πάρα πολύ και οι φίλοι του μάλιστα πιστεύουν ότι θα πεθάνει. Όμως ο Άντριτς συνεχίζει. Και έζησε παρακαλώ μέχρι τα 83 του χρόνια, έτσι, το κοιτούσα. Μετά έχουμε το Μεσοπόλεμο. Τελειώνει ο Πρώτος Παγκόσμιος Πόλεμος, διαλύεται η Αυστρο-Ουγγαρία και γενικά είναι ο πόλεμος που σηματοδοτεί, ας πούμε, καθώς το θάνατο των αυτοκρατοριών και έχουμε ένα νεοσύστατο νοτιοσλαβικό κράτος πια που ονομάζεται το Βασίλειο των Σέρβων, των Κροατών και των Σλοβαίνων. Τι κάνει ο Άντριτς στο Μεσοπόλεμο? Προσπαθεί να βρει δουλειά. Αυτό κάνει ο Άντριτς και γράφει σε διάφορους φίλους, γνωστούς, να μπορέσει να βρει κάπως μια δουλειά ως δημόσιος υπάλληλος, για να βιοποριστεί. Τον βοηθάει ο Αλαούποβιτς, που είναι ένας δάσκαλος, ο οποίος από πολύ νωρίς στη ζωή του έχουμε φιλικές σχέσεις. Και μετά πράγματι βρίσκει δουλειά και είναι διπλωμάτης βασικός. Συμμετέχει για εξωτερικών του Βατικανού, ως εργαζόμενος στην διπλωματική υπηρεσία, φτάνει δηλαδή σε πολλές χώρες της Ευρώπης και όχι μόνο. Ωστόσο δεν του αρέσει, δηλαδή το κάνει απλώς υπομένοντάς το με μία ευγένεια, απλά για βιοποριστικούς λόγους. Δεν του αρέσουν άραγε οι πολλές επισημότητες και αυτά? Δεν του αρέσουν οι επισημότητες, ούτε να είναι το κέντρο της προσοχής του άρεσε. Αλλά δεν είναι μια δουλειά που τον εκφράζει σίγουρα και απλά την κάνει για να μπορέσει να ζήσει και κυρίως για να μπορέσει να γράφει. Συνεπώς, όσο λιγότερη γραφειοκρατική δουλειά έχει, τόσο καλύτερα για εκείνον. Ναι. Γι' αυτό ζητάει πάρα πολλές φορές από τον Αλαούποβιτς να τον αλλάξει θέση και να τον διορίσει σε διαφορετικά υπουργεία κτλ. Για να μπορέσει να έχει χρόνο να γράφει. Έως το 1923, όπου ψηφίζεται ένας νόμος που λέει ότι όλοι οι δημόσιοι υπάλληλοι πρέπει να είναι κάτοχοι διδακτορικού διπλώματος, το οποίο ο Άντριτς δεν είχε τότε.
Και, εν πάση περιπτώσει, καταφέρνει, ολοκληρώνει το διδακτορικό του, το οποίο, αγαπητοί μου Φανή, έχουν να κάνουν με τον τρόπο που η τουρκική κυριαρχία επιδρά στη Βοσνία Ερζεγοβίνη. Έκατσε και μπήκε στη διαδικασία να εκπονήσει διδακτορική εργασία. Για να μπορέσει να είναι δημόσιος υπάλληλος. Ναι, αυτό πήγα να πω. Που ο καημένος έψαχνε, ας πούμε, περισσότερο χρόνο και ξαφνικά. Ναι, αλλά μια διδακτορική διατριβή που έχει άμεση σχέση με τα μυθιστορήματα που γράφει, έτσι. Γιατί το οθωμανικό στοιχείο όλο αυτό είναι πάρα πολύ έντονο στο. Και εννοείται θεωρεί την αλληλεπίδραση του οθωμανικού στοιχείου στους Σλάβους τελείως αρνητική. Τελείως αρνητική. Πραγματικά θεωρεί ότι δεν προσφέρουν πολιτισμικά, έτσι, περιεχόμενα ουσιώδη οι Τούρκοι. Το οθωμανικό Τους οποίους λέει Τούρκους, ποτέ καν Οθωμάνους, που έχει μια μεγάλη σημασία όρους που υιοθετεί. Στο Β' Παγκόσμιο, ναι. Στο Β' Παγκόσμιο. Μπισκότο βρώμης. Εκεί είναι που... Για πες, νομίζω ότι από εκεί και έπειτα γίνεται διπλωμάτης. Νόμιζα με την έναρξη του Β' Έχει μια υψηλή θέση όμως, έτσι, μέσα στα πράγματα που είναι πάρα πολύ πυκνά και έντονα εκείνη την περίοδο. Το 1939 συμβαίνει αυτό. Ξεκινάει ο Β' Παγκόσμιος και τι γίνεται. Ο βασιλιάς Αλέξανδρος της Ιουγκοσλαβίας έχει δολοφονηθεί στη Μασσαλία το 1931, παίρνει τη θέση του διαδοχός του, ο οποίος όμως είναι ανήλικος, οπότε τη δίνουν την θέση ουσιαστικά σε ένα θείο του στον Παύλο. Σε όλο αυτό τώρα ο Άντριτς εννοείται ότι δεν είναι σύμφωνος. Προσπαθεί όσο μπορεί να καθυστερήσει τις διαδικασίες του να υπογραφεί το τριμερές σύμφωνο των Γερμανών, των Ιταλών και της Ιουγκοσλαβίας. Μάλιστα ζητά να παραιτηθεί μια εβδομάδα πριν και να απαλλαγεί από τα καθηκοντά του. Δεν τα καταφέρνει. Και με την εισβολή του Χίτλερ στη Ιουγκοσλαβία, ο Άντριτς, αν και του δίνουν οι Γερμανοί εξαιτίας της κροατικής καταγωγής του διέξοδο να φύγει στο Ζάγκρεπ, επιλέγει να μείνει στο Βελιγράδι. Μάλιστα. Και όλα τα χρόνια της γερμανικής κατοχής επιλέγει να είναι υπό το καθεστώς του κατοίκον περιορισμού στο σπίτι. Και εκείνη την περίοδο γράφει και το Γεφύρι το Δρύλι. Το 42. Ερωτικές. Μία σχέση που έχει υπάρξει είναι γάμο, μία σχέση. Να έκανε ένα γάμο, Έναν γάμο, αλλά τον έκανε όταν ήταν σχεδόν 60 χρονών με... Κατάλαβα, είδες. Και εγώ τον είχα στο μυαλό μου για πολύ αφοσιωμένο στο πνεύμα, στα γράμματα, στους φίλους. Τον είχα έτσι, τον έχω τέτοιο τύπο στο μυαλό μου. Με μία που ήταν υπεύθυνη για τα κουστούμια, νομίζω, στο Εθνικό Θέατρο της Σερβίας. Πόσο προχώ. Έκανε για τότε, έτσι. Έκανε ένα γάμο και μάλιστα... Ναι, δεν έχει παιδιά, δεν έχει αφοσιωθεί σε το οικογενειακή ζωή. Δηλαδή, γενικά μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο υπάρχει μια ανησυχία από τον Άντριτς για το τι θα συμβεί αν οι κομμουνιστές θα αποδειξούν την ταυτότητά του ή όχι. Γιατί, όπως είπαμε, ήταν πρεσβευτής ενός καθεστώτος που ήταν βασιλικού βασικός στη Ιουγκοσλαβία. Οπότε έχει την ανησυχία για το πώς θα τον αντιμετωπίσουμε οι κομμουνιστές, αλλά επειδή αναδύεται ως ένα σύμβολο λογοτεχνικό, πατάνε εκεί οι κομμουνιστές και ουσιαστικά το έργο για να το περικλείσουν υπό αυτούς τους όρους του κομμουνισμού ως μια παράδοση που εντάσσεται σε αυτό. Και επίσης δεν είναι ποτέ δηλωμένα αντικομμουνιστής ο Άντριτς. Ούτε κομμουνιστής φυσικά. Τον Απρίλιο του 1950 γίνεται και βουλευτής στην Εθνοσυνέλευση της Βοσνίας. Πολύ ενεργό στο πολιτικό πεδίο. Τον Μάρτιο του 1975 στο Βελιγράδι. Αλλά πολλές μετακινήσεις. Δεν είναι ότι στο Βελιγράδι έχει μια σταθερή ζωή, ειδικά όταν ήταν πρεσβευτής και διπλωμάτης, συνεχώς άλλαζε πόστα και γύρισε σε πολλές πόλεις και στο πανεπιστήμιο, επειδή είχε διάφορες επιδεινώσεις η υγεία του λόγω της ποιμωτίωσης ανάλογα με τα κλίματα των περιοχών και των πόλεων που πήγαινε συνεχώς, άλλαζε έδρες, οπότε έχει ζήσει
σε πολλές περιοχές. Κυρίως των Βαλκανίων και της Κεντρικής Ευρώπης. Αλλαγή πάλι. Πραγματικά έχουμε ταξιδέψει σήμερα και κυριολεκτικά και μεταφορικά, γιατί ξεκινάμε με ένα γεφύρι, μετά είμαστε μια λίμνη, τώρα πέφτει το βραδάκι, οπότε έχουμε έρθει σε μια σόμπα και όλο αυτό σε μεταφέρει και σε εικόνες του βιβλίου. Πάρα πολύ έντονο. Συμφωνώ και υπάρχει μία κίνηση, Κινητικός. ναι, όπως μία διαρκής κίνηση υπάρχει. Που τι σου θυμίζει αυτό? Πάνω στο γεφύρι. Ναι, μου θυμίζει τη ροή του νερού. Τη ροή του νερού, αυτή τη... Η ροή του νερού δεν είναι όπως ήρωες των ανθρώπων. Ναι, και η ροή του χρόνου. Βέβαια. Και η ροή του χρόνου. Όπως καταλάβατε, περνάμε να μιλήσουμε για το περιεχόμενο του βιβλίου. Εδώ δεν τίθεται κανένα θέμα, βέβαια, να γίνει spoiler ή να μην γίνει. Έτσι, δεν τίθεται κανένα τέτοιο θέμα, διότι δεν είναι ένα βιβλίο το οποίο έχει χαρακτήρες, ήρωες. Εδώ ο ήρωας είναι το γεφύρι. Ο ήρωας. Και ο χρόνος. Και ο χρόνος. Ναι. Πάμε στο Βρύμα. Να πω ότι ο Δρύνος είναι ένα ποτάμι, Δρύνος, Δρίνα, Συντρίνα, που είναι παραπόταμος, ο μακρύτερος παραπόταμος του ποταμού Σάβου, ο οποίος αποτελεί τμήμα των γεωγραφικών συνόρων της Βοσνίας, Ερζεγοβίνης και της Σερβίας. Και αν δούμε και στο χάρτη που είναι το Βίσεγκραντ, είναι πραγματικά στα όρια της Σερβίας και της Βοσνίας, στο ανατολικό τμήμα της Βοσνίας. Δηλαδή είναι πραγματικά μια πόλη συνοριακή. Και εξαιτίας του γεφυριού και εξαιτίας της γεωγραφικής της θέσης. Ναι, όντως. Το κοιτούσα στο χάρτη. Αν το δείτε, βρίσκεται πραγματικά σε κομβικό σημείο το Βίσεγκραντ. Είναι στην καρδιά των Βαλκανίων, θα λέγαμε. Ναι. Κάποια στιγμή, κάπου στο 16ο αιώνα, γιατί μας λέει το βιβλίο, μας παίρνει, θα έλεγα, πραγματικά από το χέρι και να μας βάζει μια ωραία πρωία, να ξυπνήσουμε στο Βίσεγκραντ, και μας λέει για το γεφύρι ως ουσιαστικά το σημείο που είναι το κεντρικό σημείο, η ζωή του γεφυριού, το κεντρικό, ας πούμε, σύμβολο στο βιβλίο, που με βάση αυτό αφορμάται για να πει διάφορες ιστορίες, αλλά ο κεντρικός ήρωας του βιβλίου είναι το γεφύρι. Ναι, πραγματικά. Και ξεκινάει κάπου στο 16ο αιώνα και λέει για το πώς και γιατί αυτό το γεφύρι χτίζεται εκεί πέρα. Μια υπέροχη ιστορία. Πραγματική, δηλαδή έχει ιστορική εγκυρότητα, και αναφέρει ότι είναι υποοθωμανική η κυριαρχία στην περιοχή. Εκείνη την εποχή η Οθωμανική Αυτοκρατορία είναι ακμάζουσα επίσης εκείνη την εποχή και επιτελείται ο φόρος, όπως θα λέγαμε, του παιδομαζώματος. Βέβαια, το γνωστό παιδομάζωμα. Από Οθώμανο, που έχουν πάει και ουσιαστικά παίρνουν τα χριστιανικά βρέφη, παιδιά, Νεαρά αγόρια, άνω των 7-8 ετών και πιο μικρά. Είναι γύρω στα 5, 6, 7, εκεί κυμαίνονται οι ηλικίες, για να τα πάνε στην στρατολογική πόλη, να τα στρατολογήσουν και να τα κατατάξουν στο σώμα των υπαλλήθων. Τα κάνουμε για νίτσαρες. Καταπληκτική αυτή η περιγραφή, με την έννοια ότι πραγματικά ακούς μάνες που τρέχουν, αγωνιούν, φωνάζουν, δακρύζουν, βιάζουν, παρακαλούν, τραβάνε, σπλαθιώνται. Ναι, κλαίνε και οδύονται και ακολουθούν για χιλιόμετρα με τα πόδια από πίσω την εκπομπή που έχει κλέψει τους γιους τους. Σαν να τους ξεριζώνουν ένα κομμάτι τους. Πολύ δυνατή σκηνή, η πρώτη μεγάλη δυνατή σκηνή που με έκανε και συμπάθησα πολύ το βιβλίο, με έδεσε με το βιβλίο και έτσι βρήκα τη δύναμη να συνεχίσω, γιατί αποτρέπομαι όταν βλέπω ένα μεγάλο όγκο βιβλίο, αλλά με κράτησε από την αρχή το βιβλίο, το βρήκα πάρα πολύ δυνατό όσο κινησιακά. Ξεκινάει αυτή η περιγραφή πάρα πολύ αισθητηριακή, γιατί υπάρχει οσμή, δάκρυ, κλάμα, πόνος,
σκίζονται, ένα κομμάτι ουσιαστικά φεύγει από το σώμα τους και γίνεται αυτή η ρήξη εκεί και πραγματικά απόσχηση. Ναι. Και μέσα σε αυτά τα παιδιά είναι και ο δεν θυμάμαι το όνομά του να Σοκόλοβιτς, ο οποίος αργότερα, επειδή και αυτό το παιδί βέβαια το πήραν για να το κάνουν γενίτσαδο, το παιδί αυτό αργότερα γίνεται μέγας βεζίρης. Καλά δεν λέω το αξίωμα. Ναι, ο Μεγάλος Βεζίρης και υπηρετεί κάτω από 3 σουλτάνους το διάστημα 1565 με 1579. Ναι, και από τη θέση του Σαλ Βεζίρης είναι που έχει την εξουσία και δίνει την εντολή να χτιστεί αυτό το γεφύρι, νομίζω, ναι. Πολύ σωστά. Υπηρετεί κάτω από το Σουλεϊμάν, το Μεγαλειφιπί, το γνωστό, το Σερίμ, το Βίδα και το Μουράτ, το Γάμα. Και ουσιαστικά το αξίωμα, θα λέγαμε, το Μεγάλο Βεζίρι είναι το αξίωμα που έχει και την βαριά δουλειά, γιατί ο Σουλτάνος είναι ο Σουλτάνος, έχει μια σημασία εννοείται, αλλά κάποιος που να κάνει δουλειά. Γιατί ο Βεζίρης είναι αυτός που κάνει τα βαρέα και ανθυγιεινά, θα λέγαμε. Οπότε ο Σοκόλοβιτς, το παιδάκι αυτό το οποίο εμείς το γνωρίζουμε στην πολύ μικρή τρυφερή ηλικία, που βλέπουμε τη μαμά του να τον ακολουθεί από πίσω και να διαρριγνύει τα ημάτια της και να κλαίει και να οδύρεται, ο Σοκόλοβιτς φτάνει να γίνει μεγάλος βεζίρης και να αποφασίσει να δώσει την εντολή να γίνει αυτό το έργο εις μνήμη του. Δηλαδή, ονειρεύεται ότι θα κερδίσει έτσι μια ιστεροφημία. Εγώ έτσι το καταλαβαίνω. Δεν τι τον ενδιαφέρεστε. Τότε, γιατί ήθελε να γίνει αυτό το... Έχει γίνει τρανός και μεγάλος ήδη. Είναι μεγάλος Βεζίρης στην Αντάνο, από εκεί που ήταν ένα βαλκανόπεδο. Ναι, ναι. Εγώ νομίζω ότι πολλές φορές λέει πως ο ίδιος έχει ένα κόμπο στην καρδιά. Ναι, και ότι θέλω οι άνθρωποι να θυμούνται αυτή την ιστορία μου, αυτό που έγινε. Και ότι θέλει να συνδεθεί με κάποιο τρόπο με την πόλη κατά Σωστά. Οπότε να υπάρχει το γεφύρι, να είναι για πάντα. Και έτσι όπως θα συνδεθεί αυτός ουσιαστικά με τον τρόπο του, από τον οποίο έχει βιαίως πάρθει, θα συνδέσει Σε πάντα το πέρασμα, ναι, και άρα και η πιθανότητα να γυρίσει πίσω. Που συνδέει βασικά πάντα με το παρελθόν του. Είναι γέφυρα του ιδίου με το παρελθόν του και είναι και μια κυριολεκτική γέφυρα που ενώνει τη Δύση με την Ανατολή. Ναι. Την αυτοκρατορία με τα Βαλκάνια. Είναι τεράστιο ζήτημα αυτό. Και συμβολικά και γεωγραφικά, ένα έργο που παρόμοιο δεν έχει ξαναγίνει, που η κατασκευή του παίρνει 5 έτη. Τελικά δεν πήγε. 5, είναι 5. Νομίζω στα 5 ή στα 3. Στα 5 ολοκλήρω. Είναι που στήλωσε τα πόδια ο εργοδικός, ο πάρα πολύ αυστηρός που τον τρέμαν όλοι και είπε με Αμπιντάκα. Ναι. Ο Μπιντριά Στα 5 χρόνια, Αμπιντάκα. στα 3, αλλά δεν είπε ότι το παρατάει. Τον σταμάτησε άλλος, τον σταμάτησε Το πήρε πρέφα κάποιος και τον κάρφωσε στον Μεχμέτ. Κατάλαβες το κόλλητο. Εγώ κατάλαβες ποιος ήταν. Ήταν εκείνος ο ακριβοδίκαιος, ήσυχος συνεργάτης του Αμπιντάγκα, του πολύ κακού, του εργολικού ουσιαστικά. Ήταν μια φυσιογνωμία, δεν θυμάμαι το όνομά της τώρα, γιατί καμία από τις δυο μας σήμερα δεν έχει το βιβλίο, δεν πειράζει. Ένας πολύ ήσυχος άνθρωπος που μας τον περιγράφει όμως ότι όλα τα αντιλαμβάνεται και όλα με τον τρόπο του φροντίζει αυτός να πάρει θέση, να τα φροντίσει όταν πρέπει και όταν χρειάζεται, χωρίς να το αντιληφθεί ο Αμπιντάγκα, που είναι πιο πάνω από αυτόν ιεραρχικά. Και κάποια στιγμή καταλαβαίνουμε ότι αυτός είναι που τον κάρφωσε στο Μεγάλο Βεζίρι, που του είπε ότι... Ναι, ότι Που αυτός... τον έτρεμε κιόλας όμως. Δηλαδή τον φοβόταν τον Αμπιντάκα. Γενικά ο Αμπιντάκα ήταν μια φοβερή φιγούρα για μένα. Ναι. Σκορπούσε παντού τον δρόμο στους κατοίκους που τους έβαζε υποχρεωτικά να εργάζονται για την αναγέρωση του γεφυριού χωρίς να πληρώνονται άπειρες ώρες μέχρι να δύσει ο ήλιος, μέχρι όσο τους επέτρεπε το φως να δουλέψουν, χωρίς να πληρώνονται. Και μας περιέγραφε ότι αυτός μια χαρά μοιράμβανε τα κονδύλια για το έργο. Και εγώ πιστεύω ότι τον κάρφωσε αυτός που δεν μπορεί να θυμηθώ το όνομά του, που ήταν εκεί, ήταν συνεργάτης του. Δεν ξέρω τι ρόλο επιτελούσε, ίσως και αυτός κάποιον διαδικαστικό ρόλο.
Λοιπόν, πιστεύω ότι αυτή η φιγούρα έπαιξε ρόλο. Οπότε φεύγει ο Αμπιντάγκα από τη μέση, που κι εμείς σαν αναγνώστες είχαμε φτάσει κι εμείς να τον τρέμουμε. Δεν είχαμε αέρα. Δεν έχω αυτόν τον άνθρωπο. Καλά, είναι φοβερό. Φοβερή σκηνή τη στιγμή που περιγράφεται. Αρχικά να πούμε ότι εξαιτίας αυτού του γεγονότος που λες εσύ, ότι ο Μπιντάγκα έβαζε συνεχώς στους εργάτες, μας δουλεύουν. Ναι, κόφτε το κεφάλι σας να γίνει αυτό, δεν με ενδιαφέρει, θα εκτελέσω 3 αν δεν γίνει αυτό. Ακριβώς, με τεράστια πίεση και περιγράφει πως και οι αναλογίες των εποχών που αναγκαστικά επιβραδίζουν τη διαδικά μπράβο, Τους ρίχνε πάνω τους. ναι, Δεν με νοιάζει που έφτασε η στάφη του ημερού μέχρι εκεί πάνω και δεν μπορούμε να εργαστούμε. Αν αύριο δεν είμαστε σε θέση να συνεχίσουμε, θα κρεμάσω, θα αποκεφαλίσω 3. τι γίνεται όμως, επειδή όλη αυτή την πίεση που πολύ ωραία περιγράφεις, προφανώς την εκλαμβάνουν οι εθνοτικές ομάδες, οι οποίες είναι οι Εβραίοι, οι Ορθόδοξοι Χριστιανοί και Μουσουλμάνοι όμως. Και θεωρούν ότι πραγματικά αυτό το έργο δεν πρέπει να γίνει. Ναι, Δεν πρέπει να γίνει. ναι. Και για να το κάνουν αυτό, πάνε και γκρεμίζουν το γεφύρι. Που τι σου θυμίζει αυτό? Έτσι, τι μου θυμίζει. Το γεφύρι της Άρτας, το γεφύρι της Άρτας. Που το λέω αυτό σε ένα στοιχείο λαβραχικό, το οποίο είναι ένα μοτίβο που πολύ συχνά επαναλαμβάνεται στα Βαλκάνια. Και αν θυμάσαι, και στο γεφύρι της Άρτας έχουν χτιστεί ανθρώπινο αίμα. Η γυναίκα το πρωτομάθωρα είναι ένας περιός. Να υπάρχει ο μύθος. Που το συναντάμε και στο γεφύρι, που έχουν χτιστεί, ουσιαστικά υπάρχει αυτός ο μύθος. Παιδιά, τα 2 αδερφάκια. Ναι, υπάρχει αυτός ο μύθο. Εγώ πώς τον εξηγώ στο μυαλό μου. Ότι οι άνθρωποι, επειδή θέλανε να εξευμενήσουν τα υποτιθέμενα πνεύματα που δουλεύανε νύχτα και πήγαιναν και καταστρέφαν αυτό που έφτιαχναν οι άνθρωποι τη μέρα, γιατί ίσως ήθελαν να τιμωρήσουν κάποιους για τις αμαρτίες τους, κάποιους που συμμετείχαν στην ανέγερση αυτού του έργου. Δηλαδή, συνήθως όταν συνέβαινε κάποια κακοτυχία παλιά, δεν λέγανε ότι κάποιος από εδώ έχει κακό ριζικό και μας επηρεάζει όλους. Φερρυπίν. Ναι, αυτό. Οπότε, έτσι το εξηγώ στο μυαλό μου, ότι πώς γεννιόνταν αυτοί οι μύθοι. Ότι οι άνθρωποι, επειδή θέλαν να εξευμενήσουν λοιπόν το κακό το πνεύμα που κατέστρεφε το βράδυ αυτά που εκείνοι χτίζαν τη μέρα, θεωρούσαν ότι κάποια θυσία έπρεπε να γίνει, κάτι πολύ σημαντικό πρέπει να δώσουν, κάτι... Να εξορκίσουμε το κακό. Αλλά βλέπουμε ότι υπάρχει πραγματικός λόγος εδώ. Εδώ. Οι άνθρωποι σκέφτηκαν ότι δεν μπορούμε να συνεχίζουμε. Αυτό το έργο μας έχει φάει ζωντανούς. Ο Αμπιντάγκα μας έχει φάει ζωντανούς. Δουλεύτε. Ρευστό δεν υπάρχει τίποτα. Είχαν μείνει, θυμάσαι πως το περιγράφει, οι άνθρωποι είχαν μείνει μισή από τη δουλειά, τους είχε φάει η δουλειά και ότι δεν είχαν στο σπίτι τους φαγητό, γιατί δεν πληρώνονταν. Και είπανε ότι αυτό το έργο πρέπει να σταματήσει. Εγώ εδώ μου θα ενδιαφέρον ότι διαπλέκεται αυτός ο λόγος που είναι ένας πολύ πραγματικός λόγος που έχει να κάνει με τον τρόπο που βιοπορίζονται οι άνθρωποι, τις κακουχίες που φέρνει αυτό το γεφύρι στη ζωή τους, την απλήρωτη εργασία, την κούραση, γίναν σπίτι και διαπλέκεται με το μύθο. Ότι γι' αυτό το λόγο εμείς αποδίδουμε ότι υπάρχει μια νεράιδα ή τα κακά πνεύματα που δεν θέλουν να σταγιώσει αυτό το γεφύρι και για να μπορέσει αυτό με κάποιο τρόπο να αφομοιωθεί, θα έλεγα εγώ, κοινωνικά και να γίνει πιστευτό, έρχεται ο μύθος που αναδύεται. Και πλαισιώνεται όλο αυτό με όρους μυθολογικούς, ότι βγαίνουν έξω οι νεράιδες, τον κράδι και τον γκρεμίζουν. Και πραγματικά οι άνθρωποι αυτό το πιστεύουν. Έχει βαρύτητα κοινωνική. Σήμερα κάποιος θα γέλαγε. Άμα έλεγες ότι ένα έργο. Δεν είμαι σίγουρη. Δημόσιο. Ότι όλοι θα γελούσαν. Υπάρχουν πιστεύω με βάση την αρθρολογική πλαισίωση, ας πούμε, αυτής της πραγματικότητας στην οποία βιώνουμε, που μας λέει ότι δεν υπάρχουν τώρα εξωτικά και νεράιδες, υπάρχει το άσπρο και το μαύρο και αυτό. Αλλά τότε όντως πιστεύαν ότι πηγαίνανε εξωτικά και νεράιδες και κάποια νεύματα και γκρεμίζαν το γεφύρι, βέβαια. Όλοι εκτός από τον Αμπιντάγκα. Ναι, ο Αμπιντάγκα. Ο οποίος δεν ψάρωσε. Στην αρχή ψάρωσε, μετά λέει ότι το διερεύνησε το ζήτημα και πράγματι βρήκανε και έναν... Είχε ποιος να παραφυλάνε το βράδυ. Και μάλιστα να ανεβαίνουν σε βαρκούλες και να πηγαίνουν πέρα δόθε στη βάση του γεφυριού, αργά-αργά μέσα στη ησυχία του βρεδιού. Μπας και πιάσουν καμένα που είναι εκεί στις καμάρες μέσα, έτσι, και κάτι κάνει, ας πούμε. Γιατί
Τι ήτανε αυτά που βρίσκανε κάθε μέρα, τι βρίσκανε, κάναν τυρεμισμένοι, πώς τα γκρεμίζανε με εκρηκτικό. Δεν είχε σύνδεσο. Δεν. Είναι ποντικατοχύστε. Απλά ίσως πηγαίνανε και γκρεμίζανε τα υποστηλώματα που φτιάχνανε. Αυτό φαντάζομαι.